θεοί μίλησαν. Ο βασιλιάς του Άργους Αγαμέμνων πρέπει να θυσιάσει την πρωτότοκη κόρη του, Ιφηγένεια. Αν δεχτεί τα καράβια θα αρμενήσουν. Οι Έλληνες θα φανίσουν την Τρία. Αλλιώς δεν θα φύγουν ποτέ. Παιδί, αθώο υποψίες το παιδί. Ποιος μπορεί να σε αναγκάσει να σκοτώσει το παιδί σου? Ο στρατός. Το μεριοκέφαλο τέρας που κυβερνώ. Σύμφωνος! Άναδος Παναγιώτης! Εκείνη κυβερνάει τώρα. Όχι εγώ. Δεν υπάρχει γυρισμός.